Θα συζητηθεί λοιπόν αύριο στο Δημαρχείο της Θεσσαλονίκης. Έχω κοντά με τον κύριο Γιάννη Πάιδα, τον πρόεδρο της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής. Τι κάνετε, πρόεδρε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κρινή, για την πρόσκληση. Είναι ένα εξαιρετικά κρίσιμο ζήτημα. Είναι πάρα πολλά τα παράπονα για τον κόσμο, για πολύ μικρά σπίτια, τα οποία κοστίζουν 500 και 600 ευρώ, δηλαδή είναι ένας βασικός μισθός. Και αυτό το σπουδαίο θέμα έρχεστε αύριο να το αναδείξετε σε επίπεδο προκλήσεων και προοπτικών. Τι ακριβώς θα συζητηθεί και τι ωφέλιμο θα έχει αυτή η εκδήλωση. Κύριε Κρινή, κρίναμε. Καταρχήν πρέπει να πω ότι η όλη ιστορία και η διοργάνωση στη Θεσσαλονίκη ξεκίνησε πριν από 3 μήνες, όταν η ΟΚΕ Ελλάδος, η Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Ελλάδος, σαν συνταγματικό γνωμοδοτικό όργανο, έβγαλε μια γνώμη πρωτοβουλίας, γιατί εκτός από το να γνωμοδοτούμε τα υποψήφιση νομοσχέδια προς τη Βουλή, έχουμε συνταγματικό δικαίωμα να βγάζουμε και γνώμες πρωτοβουλίες. Είναι γνώμες πρωτοβουλίες, προβλήματα που αφορούν την ελληνική κοινωνία, την κοινωνία των πολιτών της Ελλάδος, να τα αναδεικνύουμε, να κάνουμε επιστημονικές επιτροπές, να τα γνωμοδοτούν, να καταθέτουν προτάσεις και απόψεις, να λαμβάνουν την κοινωνία των πολιτών της Ελλάδος υπόψη και αυτά να τα στέλνουμε προς την κυβέρνηση και προς τους αρμόδιους φορείς. Έτσι λοιπόν εκδώσαμε μια γνώμη πρωτοβουλίας για το στεγαστικό, αλλά με εξειδίκευση ειδικά στο θέμα που αντιμετωπίζουν οι νέοι, η νεολαία της πατρίδας μας. Γιατί και αν πάρουμε υπόψη μας και το κάνουμε στη Θεσσαλονίκη για συμβολικούς λόγους, πρώτον για να φύγουμε από την Αθήνα που γίνονται όλες αυτές οι εκδηλώσεις, αλλά και κατά δεύτερο γιατί έχουμε πάρα πολύ νεολαία. Νεολαία γιατί έχουμε τα 3 πανεπιστήμια στην πόλη μας, που είναι και ειδικά το Αριστοτέλειο το μεγαλύτερο, και όπως ξέρετε το στεγαστικό θέμα των νέων φοιτητών που έρχονται από όλη την Ελλάδα στην πόλη μας είναι οξύ. Και δεν σταματάμε εκεί στην διαδικασία ή στην στο ηλικιακό χρονολογικό περιθώριο των 18, 24, 25 χρονών. Πάμε και παραπέρα μέχρι 35-38. Γιατί όλοι αυτοί οι νέοι, οι εργαζόμενοι γενικά, όχι μόνο αυτοί που βγαίνουν από το πανεπιστήμιο, είναι η επόμενη δεκαετία του 25-35, ας πούμε μέχρι και 40 μπορούμε να φτάσουμε, οι δημιουργικές τους ηλικίες, όπου καλούνται να δημιουργήσουν τον εργασιακό τους βίο. Έτσι λοιπόν ένας νέος δεν είναι μόνο το να σπουδάσει και να νοικιάσει φοιτητική στέγη, είναι το επόμενο βήμα να βρει επαγγελματική στέγη. Όλοι οι επιστήμονες ξέρουμε ότι πρέπει να διαθέτουν κάποιο εργασιακό χώρο, κάποιο γραφείο. Και κατά το τρίτο, όπως πολύ σωστά είπατε, να δει τη δημιουργία οικογένειας. Εάν δεν το συνδυάσουμε με το μεγάλο πρόβλημα της υπογεννητικότητας, το οποίο αντιμετωπίζουμε σαν χώρα, όλο αυτό το τρίπτυχο, φοιτητική ζωή, επαγγελματική στέγη, δημιουργία οικογένειας, καταλαβαίνετε, είναι αυτό το οποίο απασχολεί το σύνολο των οικογενειών της Ελλάδος. Έτσι λοιπόν αύριο στο Δημαρχείο θα αναδείξουμε αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Προτείνουμε λύσεις, γιατί εκδώσαμε, όπως σας είπα, γνώμη πρωτοβουλίας, ένα απόνημα μεγάλο γύρω στις 80 σελίδες, και θα τονίσω τούτο ότι μας κάνει την τιμή να είναι και να παραβρίσκεται αύριο σε αυτή την εκδήλωση ο κύριος Όλιβερ Ρόπκε, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής της Ευρώπης. Αυτό σημαίνει ότι ο κύριος Ρόπκε είναι μία από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες στον χώρο των ευρωπαϊκών δομών. Είναι αυτός που προεδρεύει της ΕΟΚΕ και όλες οι προτάσεις, κύριε Κρινή, όπως ξέρετε, γίνονται άμεσα σεβαστές και λαμβάνονται υπόψη και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή αλλά και από το Ευρωκοινοβούλιο. Και κύριο και σημαντικότερο είναι ότι αυτός ο άνθρωπος έχει δώσει στα τελευταία 2,5 χρόνια που είναι πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής ιδιαίτερη βαρύτητα στο θέμα των προβλημάτων της νεολαίας. Ακούει πάρα πολύ τα συμβούλια νεολαίας των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συνάμα όλες τις απόψεις, τις θέσεις και τους προβληματισμούς του, τις προωθεί στα τμήματα τα δικά μας στην Ευρωπαϊκή Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή και κατ' επέκταση σε όλα τα ευρωπαϊκά όργανα. Εγώ θέλω να ακούσω λίγο τις λύσεις, γιατί αυτό με ενδιαφέρει και δεν καταλαβαίνω απ' την άλλη. Είναι ωραίο και σωστό να φύγει, να πάει στην Ευρώπη και να ξανάρθει το θέμα όριμο ή με έτοιμες λύσεις. Εμείς δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε και να αντιδράσουμε. Δηλαδή κάθε μέρα, έτσι τώρα, αυτό απαντάω σε ένα φίλο τηλεθέτη μου, λέει 50 τετραγωνικά, μου λέει, πληρώνω 650 ευρώ, λέει, το καταλαβαίνεις. Και αν λάβουμε υπόψη. Ναι, 50 τετραγωνικά, κύριε Πάιδα. Κύριε Κρινή, το ξέρουμε. Ναι. Ειδικά τα τελευταία χρόνια η κατάσταση έχει φύγει πολύ. Ναι, αυτό δηλαδή, δεν ξέρω αν μπορεί να υπάρξει περιμέναμε ποτέ ναι. οι γνώστες, εμείς που είμαστε κάτοικοι της Θεσσαλονίκης, όχι στο κέντρο ή στις λίγο πιο ανατολικές περιοχές ή σε ευνοούμενους δήμους. Ακόμα και στις δυτικές περιοχές που κάποτε τα νίκια ήταν φτηνά ή έστω εντός εισαγωγικών προσιτά.
Δηλαδή το να λες ότι θα νοικιάσω γκαρσονέρα ή διάρεσκου στον Εύωσμο ή στο Κορδελιό και να λες ότι πρέπει να πληρώσω 500-600 ευρώ, δηλαδή μας είναι αδιανόητο. Και όταν ξέρουμε ότι η μισθή του Έλληνα εργαζόμενου ή στον ιδιωτικό ή στο δημόσιο τομέα κυμαίνεται γύρω στο χιλιάρικο. Πώς δηλαδή θα δώσει ένας νέος, ένας που είναι να δημιουργήσει τη ζωή του, να κάνει οικογένεια, το μισό και παραπάνω και το 60% του εισοδήματός του στο νοικιασμό σπιτιό? Μπορεί να υπάρξει νομοθετική πρωτοβουλία, προβλέπεται από το Σύνταγμα, γιατί και ο άλλος είναι ιδιώτης. Μπορεί να έχει ένα σπίτι το οποίο εκτιμά ότι κάνει 3.000 ευρώ, την παλάτη. Έτσι. Είναι δικαίωμά του να το πουλήσει και να το νοικιάσει όσο θέλει. Λοιπόν. Άσχετα αν τι θα πει η αγορά. Οκ. Αλλά μπορεί να γίνει παρέμβαση στον ιδιωτικό τομέα. Μπορεί να γίνει. Μπορεί να μην λέμε να ζούμε σε μια δημοκρατία με φιλελεύθερες τάσεις οικονομικές, ναι, όπως είναι και τα περισσότερα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά εάν η κεντρική κυβέρνηση, η όποια κυβέρνηση δεν πάρει ριζοσπαστικά μέτρα, νομίζω ότι θα οδηγηθούμε σε πιο ακραίες καταστάσεις. Θέλω να πω το εξής, δηλαδή, πιο ακραίες. Ναι. Γιατί όταν υπάρχει τέτοια έλλειψη σπιτιών για να νοικιαστούν, καταλαβαίνετε, οποιοδήποτε ζητάει ό,τι θέλει. Όταν βγάζει σε δημοπρασία που λέμε πλειοδοτικό διαγωνισμό ένα σπίτι και ο άλλος λέει 400 ευρώ, εγώ βρήκαμε 500 ή ο άλλος λέει εγώ μπορώ να σου δώσω και 600 ευρώ, καταλαβαίνετε ότι φτάνουμε σε ακραίες καταστάσεις. Αν λοιπόν και η κεντρική κυβέρνηση δεν δημιουργήσει και αναπτύξει το θεσμό της κοινωνικής κατοικίας, είναι μία λέση. Είναι άλλα κράτη που το έχουν φροντίσει. Ειδικά όπως είναι η Τσεχία, η Σλοβακία, η Πολωνία που ήμουνα πριν από ένα μήνα κλπ. Η αξιοποίηση που όλοι λένε και τονίζουν των κενών ακινήτων. Ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι εκατοντάδες χιλιάδες τα κενά ακίνητα. Όμως αυτά για να ανοίξουν πρέπει να δοθούν ορισμένα κίνητρα. Να γίνουν έλεγχοι ποιότητας και αναβάθμιση των κτηρίων. Να γίνουν επενδύσεις σε νέες κατοικίες και ανακαινήσεις. Δηλαδή, αν έχω εγώ ένα παλιό σπίτι, λέω τι να το βγάλω, δεν το νοικιάζει κανένας. Αλλά με διευκολύνει το κράτος να κάνω μια μικρή στοιχειώδη ανακαίνιση και να το βγάλω στην αγορά, είναι μια λύση. Το πλαίσιο, ειδικό κρατικό πλαίσιο για τις βραχυχρόνιες μισθώσεις και τις golden visas. Ξέρουμε ότι ειδικά με το θέμα των Airbnb γίνεται ένας χαμός. Σε όποια πόλη και να πας λέει ο Πάιδας τα διαμερίσματάκια. Ναι, ακριβώς το θέμα είναι ότι αυτή η ιστορία όμως έχει αφαιρέσει πάρα πολλά σπίτια από την αγορά. Δεν είναι ανοικοδόμηση στο επίπεδο που περιμένουμε. Γι' αυτό λέμε πρέπει να βρεθεί ειδικό πλαίσιο για τις βραχυχρόνιες μισθώσεις. Όπως ακόμα και για τις χρυσές βίζες, που είδαμε ότι πήραν ιδιαίτερη μεγάλη έκταση. Όταν λοιπόν ερχόταν οποιοδήποτε όχι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τρίτης χώρας και με 200.000 έκανε επένδυση και του δίναν την Golden Visa, έτσι, και δεν το πάμε σε ένα ποσό που είναι να πάει στις 500.000, στις 800.000 στα πιο περιζήτητα σπίτια στα νησιά και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν θα δοθεί μία λύση στην φορολογία των ακινήτων. Αν ο κύριος Κρινής έχει ας πούμε 3-4 σπίτια και η φορολογία του είναι αβάστακτη, λέει ρε φίλε, εμένα δεν με συμφέρει να το νοικιάσω στο σπίτι μου. Πρέπει λοιπόν και εκεί το οικονομικό επιτελείο να βρει έναν τρόπο ώστε η φορολογία των ακινήτων να σπρώχνει στους κατόχους ακίνητης περιουσίας, αυτοί που έχουν πάνω από 2, 3, 4, 5 διαμερίσματα, εκ των οποίων τα μισά ή και όλα γιατί δεν τους συμφέρει φορολογικά, να τα βγάλουν στην αγορά. Όπως επίσης η χρηματοδότηση στέγης ιδιωτικού τομέα, διαχείριση κόκκινων δανείων. Αυτό το θέμα, το κόκκινο δάνειο, αυτός ο βραχνάς, ειδικά για τα φτωχά ή τα λιγότερα ισχυρά οικονομικά νοικοκυριά, είναι, ξέρετε, πάγιο ζήτημα δεκαετιών. Δεν μπορεί η κάθε τράπεζα να εκποιεί τα συμφέροντά της στα λεγόμενα έτσι ειδικά γραφεία, τα οποία παίρνουν με 20 και 30% το δάνειο του καθενός και εκβιάζουν και πάνε σε ακραίες καταστάσεις όπως όλοι ξέρουμε για το θέμα των κόκκινων δανείων. Να βρεθεί θέμα χρηματοδότηση των τραπεζών, αλλά σε ένα νέο πλαίσιο. Δεν μπορώ εγώ να καταθέτω τα λεφτά μου στην τράπεζα με επιτόκιο 0,8% ή 1% και να πάω να ζητάω επιδότηση για να πάρω σπίτι, χρηματοδότηση και να μου ζητάνε 5, 6, 7, 8 και 9% οι τράπεζες. Σε αυτό πρέπει να υπάρξει κεντρική διαχείριση από την εκάστοτε κυβέρνηση, ώστε να υπάρχει μια εξορθολογισμένη, ισόρροπη διαχείριση των δανείων που δίνουν οι τράπεζες προς τον απλό εργαζόμενο δημόσιο υπάλληλο, ώστε να μπορεί να κάνει κουμάντο. Να λέει ότι παίρνω 1.500 ευρώ εγώ και 1.000 η γυναίκα μου, 2.500,
Θα κάνουμε αιματηρές οικονομίες, να ζήσουμε με τα 1.500, τα 800 να τα δίνουμε κάθε μήνα, αλλά να αποκτήσουμε τέλος πάντων σε 15 χρόνια σπίτι. Λοιπόν, αυτό όμως έχει και ένα κίνητρο. Έτσι, λες, θα μου μείνει το σπίτι. Αλλά τώρα να δίνω τόσα λεφτά, κύριε Πάιδα, για να μείνω σε ένα σπίτι της σειράς. Και το λέω τη σειρά με την έννοια δεν είναι κάτι wow και τα λοιπά. Να πει δηλαδή μια ωραία περιοχή, ένα κήπο, μια αυλή. Πληρώνουμε, κύριε Κρινή, τη στεγαστική κρίση στη χώρα μας, που ήταν ένα από τα πιο κρίσιμα και εντυνόμενα φαινόμενα των τελευταίων ετών. Ήταν ένα συνδυαστικό αποτέλεσμα της κατάρρευσης των κατασκευών την περίοδο του 2009-2016. Αλλά απ' την άλλη, υπάρχει μια υπερβολή τώρα που δεν μπορείς να βγάλεις τα σπασμένα σε μια οικονομία που δεν σχετίζεται με αυτή την αγορά. Δεν είμαστε ούτε Παρίσι ούτε Λονδίνο. Οι μισθοί μας είναι στα 700, 800, 900 ευρώ κατά κύριο λόγο. Στο χιλιάρικο, με λίγα λόγια, να το πω έτσι. Γι' αυτό λέμε επενδύσεις για τη δημιουργία νέων κατοικιών, να υπάρξει ένα καινούργιο πλαίσιο. Αν δεν δοθούν χιλιάδες νέα διαμερίσματα ή νεόδμητα ή αξιοποίηση των κοινών ακινήτων, μιλάμε χωρίς να έχουμε έτσι κανένα ουσιαστικό αποτέλεσμα. Και πάνω απ' όλα κρίνονται από την οικονομική κατάσταση στην οποία είναι οι εργαζόμενοι. Οι εργαζόμενοι των μικρών εισοδημάτων μέχρι και μεσαίων. Αν δηλαδή δεν υπάρξει κίνητρο από την ελληνική κυβέρνηση με την καλυτέρευση της ελληνικής οικονομίας, ούτως ώστε να πάμε σε μισθούς οι οποίοι στο τέλος του 27-28 να είναι της τάξης τουλάχιστον 15-20% για να καλύψουμε και τις βασικές λειτουργικές ανάγκες της οικογένειας σήμερα για να ανταπεξέλθουν στην καθημερινή ζωή, αλλά και συνάμα να καλύψουν ένα μέρος από τις τεράστιες απώλειες οικονομικές τις οποίες είχαν τη δεκαετία του 10 μέχρι το 2022 που πληρώσαμε την 12ετία των μνημονίων. Αλλά τώρα που φαίνεται ένα φως επιτέλους στο τούνελ, νομίζω ότι πρέπει να στραφούμε προς αυτήν την κατάσταση, στην κατεύθυνση. Υπάρχει μια κίνηση όσον αφορά την αύξηση των μισθών και των ημερομισθείων, αλλά προς στιγμή είναι λύση. Να πείτε, δεν μπορεί κάθε κυβέρνηση να ανοίγει το σάκο και να δίνει ό,τι θέλει. Πρέπει να κρατάει τις ισορροπίες στην κυβέρνηση. Όμως πρέπει να δώσουμε βασικό κίνητρο και στις νέες κατοικίες και στις κλεισμένες κατοικίες, αλλά να δώσουμε και οικονομικά κίνητρα αύξηση των μισθών στους εργαζόμενους. Το βασικό αυτό είναι. Τώρα, αύριο, 6.30 ώρα το απόγευμα, στην αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου του Δημαρχείου της Θεσσαλονίκης θα συζητηθεί αυτό το πολύ καυτό θέμα. Κύριε Πάιδα, σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και εσείς, φίλες και φίλοι, φεύγω γρήγορα στο επόμενο ρεπορτάζ που έχει να κάνει